Σήμερα είναι μια μέρα που η Περιφερειακή Αρχή και η Δημοτική Αρχή την αφιερώνουμε σε τεχνικά θέματα κρίσιμα και ζέοντα της Χίου. Το πρωί ξεκινήσαμε με μια επιτόπια επίσκεψη στο φράγμα της κόρης στο Γεφύρι, διότι στη συνέχεια είχαμε μια σύσκεψη επ' αυτού. Στο φράγμα του συγκεκριμένου, επειδή έχουν διατυπωθεί ενστάσεις όσον αφορά τη στατικότητα του κορμού, του σώματος του φράγματος, κατευθυνόμαστε να γίνει με σε σύντομους χρόνους μια γεωτεχνική έρευνα και με επίκληση ειδικών και από το Πολυτεχνείο, οι οποίοι θα μας πούνε εάν το φράγμα όπως έχει κατασκευαστεί αντέχει όταν φορτιστεί με τη μεγάλη υδροστατική πίεση από το νερό που θα ανέβει στην ψηλή στάθμη. Δεν μπορούμε να προχωρήσουμε στην ολοκλήρωση του φράγματος εάν υπάρχουν αμφιβολίες αν αντέχει το φράγμα. Διότι θα είναι καταστροφικό, δεν θέλω να το σκέφτομαι καν και διεθνώς έχει συμβεί αυτό σε πολλά σημεία του κόσμου. Μια θράψη φράγματος, τι πλημμυρικό κύμα δημιουργείται στα κατάντη προς την πόλη. Κατά συνέπεια, θέλουμε να έχουμε μια βεβαιότητα σε πολύ ψηλό επίπεδο από ειδικούς ότι το σώμα του φράγματος αντέχει για να προχωρήσουμε στην ολοκλήρωσή του. Στη συνέχεια, και ευχαριστούμε τον μελετητή από τις Υπηρεσίες Πολιτικής Αεροπορίας που ήρθε εδώ, τώρα θα επικεντρωθούμε στο θέμα του αεροδρομίου. Δεν γίνεται άλλο να τραβήξει αυτό το θέμα επί δεκαετίες όλη η Χίος να ασχολείται με την βελτίωση του αεροδρομίου Χίου. Κατά συνέπεια, σήμερα θα ακούσουμε που βρισκόμαστε και οι υπηρεσίες της περιφέρειας θα μας ενημερώσουν και ο μελετής που τον ευχαριστούμε που είναι εδώ, πού βρίσκεται το θέμα και θα πρέπει να κάνουμε κάποια συγκεκριμένα χρονοδιαγράμματα. Δεν μπορούμε να τα αφήνουμε το θέμα έτσι. Και ένα άλλο θέμα με το οποίο ασχοληθήκαμε το πρωί ήταν στο Δήμο με τον κύριο Κάρμεζη, τον Δήμαρχο, τον συνεργάτη, τον φίλο. Για να δούμε το master plan. Καταλήγουμε σε μια οριστική σκέψη πώς θα πρέπει να είναι αυτό το master plan, ώστε να μπορέσει να ολοκληρωθεί η μελέτη και συνεχεία να περάσει τις απαραίτητες εγκρίσεις. Επικεντρωθήκαμε σε τρία κρίσιμα θέματα σήμερα της Χίου, το αεροδρόμιο, το φράγμα και το λιμάνι. Ελπίζω, χωρίς να λέμε μεγαλοστομίες, ότι κάπου θα πάρουν το δρόμο τους όλα αυτά τα πράγματα. Ιδιαίτερα έτσι και για την αγάπη και για την έγνοια, αλλά πάνω απ' όλα από την σωστή και ειλικρινή συνεργασία η οποία έχει ξεκινήσει και θα είναι αδιάλειπτη για τα επόμενα 4,5 χρόνια. Να είστε σίγουροι γι' αυτό. Και εγώ να ευχαριστήσω ακόμη μια φορά το Χιακό λαό, που μας τίμησε με τόσο μεγάλα ποσοστά κατά τις εκλογές. Αλλά δεν θα έπρεπε να διαφωνήσω να πω ότι ο κ. Μπουρνιάς, ο οποίος παρίσταται, ο αντιπρόεδρος του Περιφερειακού Συμβουλίου, έχει αδιάλειπτο και εκείνο ενδιαφέρον και συνεχώς. Γι' αυτό και είναι και σήμερα εδώ, γιατί θέλει να ενημερωθεί για να μπορέσει να μας βοηθήσει στην πορεία των πραγμάτων αυτών που αναφέραμε. Να είστε καλά. Θα ήθελα λίγο να πω μια κουβέντα, ότι ακόμα δεν συμπληρώσαμε ένα μήνα θητείας και ο πρώτος βαθμός με το δεύτερο βαθμό έχουν μια συνεχή συνεργασία στα σημαντικά προβλήματα του τόπου, η οποία εξασφαλίζει την επιτυχία και θεωρούμε ότι πολύ σύντομα τα μεγάλα προβλήματα, τα μεγάλα θέματα που ακούσατε και αναφέρθηκαν και από τον κύριο Περιφερειακό και από τον κύριο Δήμαρχο, θα βρουν το δρόμο τους. Αυτό είναι ένα αποτέλεσμα της συνεχούς επικοινωνίας και συνεργασίας που υπάρχει μεταξύ μας και διασφαλίζουν το αποτέλεσμα. Προχωράει ακριβώς και για το φράγμα και για το λιμάνι και για το αεροδρόμιο και φυσικά για το μεταναστευτικό. Προς το παρόν τουλάχιστον είμαστε απολύτως συνεπείς με όσα είχαμε υποσχεθεί. Με την οδό Ιωάννου Χρήστου, τι εξελίξεις έχουμε μετά από την κήρυξη του προναδόχου? Είναι ένα θέμα που δεν αφορά την περιφέρεια, όμως άπτεται, γιατί ο κόσμος δεν ξέρει για την οδό Χρήστου ή την παραλιακή οδό. Θέλει το αεροδρόμιο να λειτουργήσει. Και γι' αυτό παρακαλέσαμε τον κύριο μελετητή να είναι εδώ, για να έχουμε σφαιρική εικόνα, γιατί θα κυνηγήσουμε την ολοκλήρωση του αεροδρομίου και όχι μόνο την υποχρέωση της περιφέρειας. Μπορώ να πω ότι προχωράει η διαδικασία μετά την έκπτωση του αναδόχου. Γίνονται οι ενέργειες, γιατί μεσολαβεί ένα χρονικό διάστημα για να επαναδημοκρατηθεί ή να αναλάβει ο δεύτερος ανάδοχος. Θα γίνουν τα προβλεπόμενα, πάντως η διαδικασία τρέχει τάχιστα, το συντομότερο δυνατό να υπάρξει νέος ανάδοχος για να προχωρήσει η ολοκλήρωση του έργου, η οποία βεβαίως βρίσκεται στο στάδιο το οποίο γνωρίζουμε. Πίτρος και συζητούνται τα κρίσιμα θέματα που απασχολούν τον τόπο μας, και αυτά είναι το λιμάνι, το αεροδρόμιο, το φράγμα κόρης Γεφύρη, φυσικά το μεταναστευτικό και άλλα τρέχοντα ζητήματα. Όσον αφορά το master plan, έχει καθυστερήσει. Έχει καθυστερήσει αυτό το οποίο κάναμε να μπει επιτάπητος και να τρέξει το συντομότερο δυνατόν,
όπου χρειαστεί να υπάρχουν τροποποιήσεις οι οποίες πραγματικά να είναι εφικτές και υλοποιήσιμες. Γαλερίδης Κωνσταντίνος ονομάζομαι, είμαι εκπρόσωπος του Γραφείου Άνοδος. Ευχαριστώ πολύ για την τιμή που μου γίνεται από την Περιφέρεια και από τον Περιφερειάρχη να έρθω να ενημερώσω για την πρόοδο των θεμάτων του αεροδρομίου. Θα πω πολύ σύντομα, θα το γνωρίζετε όλοι, ότι το Μάιο του 2018 υπογράφηκε ένα μνημόνιο από το Υπουργείο Υποδομών και Μεταφορών, την Περιφέρεια και το Δήμο Χίου για τις ενέργειες που πρέπει να γίνουν από τους τρεις φορείς για να μπορέσουν να ολοκληρωθούν τα έργα αναβάθμισης του αεροδρομίου. Σαν αποτέλεσμα αυτής της διαδικασίας είμαι εκπρόσωπος των μελετητών που ανέλαβε τη μελέτη της που αναλογεί στην Περιφέρεια για τη μετατόπιση της παραλιακής οδού της Λεωφόρου Ενώσεως στο κομμάτι που θα πρέπει να διαπλατηθεί ο χώρος του αεροδρομίου για να αποκτήσει τα απαιτούμενα πλάτη ζώνης ασφαλείας κτλ. Με μετατόπιση μέσα στη θάλασσα, με λιμενικό έργο, κάποιο θωράκιο κτλ. Και επίσης είμαι εκπρόσωπος του Τεχνικού Συμβούλου της Διεύθυνσης Υποδομών Αεροδρομίων του Υπουργείου Υποδομών και Μεταφορών, που έχει αναλάβει το έργο του εντός αεροδρομίου, που είναι και το μεγαλύτερο, ας πούμε, σαν αντικείμενο και σαν προϋπολογισμός. Προχωράμε πολύ καλά. Στη σύμβαση με την Περιφέρεια για τη μετατόπιση παραλιακής είμαστε σε φάση αυτές τις μέρες έγκρισης των οριστικών μελετών και υποβολής των τευχών δημοπράτησης, δηλαδή ολοκληρώνεται η σύμβαση αυτή. Και επίσης στο Υπουργείο Υποδομών, που υποβοηθούμε την υπηρεσία στο να συντάξει όλες τις απαραίτητες μελέτες και τα τεύχη δημοπράτησης, και εκεί είμαστε σε φάση ολοκλήρωσης και τις επόμενες ημέρες, πιθανότατα μέχρι το τέλος της εβδομάδας, θα ανέβει και η μελέτη τροποποίησης περιβαλλοντικών όρων στην πλατφόρμα του Υπουργείου Περιβάλλοντος και Ενέργειας, και ξεκινάει η διαδικασία της έγκρισής της, που είναι και το πιο σημαντικό, διότι θέλει κάποιο χρόνο, μερικούς μήνες, που είναι και η περιβαλλοντική αδειοδότηση. Και παράλληλα ολοκληρώνουμε μελέτες και τεύχη δημοπράτησης, και ο στόχος είναι αρχές του 20 να είμαστε έτοιμοι με όλα εγκεκριμένα για να μπορούμε να προχωρήσουμε σε ένταξη στο ΕΣΠΑ, που είναι και το πιο σημαντικό, διότι υπάρχει ένα σοβαρό κονδύλι για τα αεροδρόμια και προσφέρεται για τα έργα που θέλουμε να κάνουμε στοιχείο, και μέσα στο 2020 να ελπίζουμε να ολοκληρωθεί η διαδικασία δημοπράτησης.